Ήθελα να κεράσω τους φίλους μου με ντεμανόζα. Προϊόν που βοηθάει για γυναίκες και τις άντρες. Τι κάνουμε εμείς? Παίρνουμε ένα φακελάκι, βάζουμε νερό, κρίμα που δεν μ' ακούνε όλοι. Τώρα κατάλαβα τι θα Αυτό το ντεμανόζα θέλω να σας κεράσω όλους. Λοιπόν, ακούστε τώρα και θα Τι είναι αυτό το ντεμανόζα? Αυτό το ντεμανόζα είναι ένα προϊόν για γυναίκες και άντρες που προστατεύει. Είναι από αυτά που πουλάς? Ναι, αυτό είναι κοινό, δηλαδή είναι σαν χυμό, είναι άλλο θεραπευτικό που κάνει καλό για γυναίκες και άντρες, κάνει τη κύτταρα να μην μπαίνει μικρόβιο και αν μπαίνει το μικρόβιο θα βοηθάει να φύγει το μικρόβιο, βοηθάει για τη στήτητα, πώς το λέμε, Τη στήτητα. και τη ναι. Και μπορούμε για την προστασία να πίνουμε, μπορούμε να πίνουμε έτσι προφυλακτικούς λόγους. Για να δούμε. Τι περιέχει? Τι περιέχει? Ντεμανόζα. Είναι αποφυτικά. Ντεμανόζα σου λέει. Το ξέρεις? Τώρα να εξηγήσω. Κράμπερι, ντεμανόζα. Μπορείς να το βάλεις στο Google. Και είναι πολύ νόστιμα. Είναι γλυκό? Είναι όχι πολύ γλυκό. Ωραία, γιατί δεν το θέλω να είναι γλυκό? Όχι, δεν είναι πολύ γλυκό. Εγώ θα το κοιτάξω, παιδιά. Ελπίζω να έχω αύριο. Όλοι θα πιούμε μέσα. Κάντε έτσι λίγο ανακατέψτε γιατί χρειάζεται. Και τώρα θα βάλω. Έχω την αίσθηση ότι πίνω βυσσινάδα. Ακριβώς, είναι πολύ νόστιμο. Θα βάλω σε όλους και θα ανακατέψετε μόνοι σας. Ωραία μυρωδιά είναι. Το κράμπερι του δίνει αυτό το χρώμα. Ωραία. Πάρε με το κράμπερι. Το χρώμα. Είναι σαν θεραπευτικό. Αν πίνουμε μια φορά στην ημέρα, τότε είναι προστατευτικό. Αν θέλετε να μας πίνουμε, και όντως μετά θα γίνουν σωστοί. Ωραίο είναι. Ωραίο, δεν να ζήσει.